μου, ξέρει αυτός υπάρχει. Κορία, σε παρακαλώ πάρα πολύ, νομίζω δεν πρέπει να εκτιθέμεθα άλλο. Είναι κορίτσι μου, είναι κόρη μου, είναι παιδί μου. Σε έναν ξένο άνθρωπο δεν πρέπει να πούμε άλλα πράγματα. Όχι και ξένος άνθρωπος, κύριε Κώστα μου. Εδώ σε λίγο καιρό θα γίνει νύφη μου. Δεν το πιστεύω. Μετά από όλα αυτά, δηλαδή, θέλετε να τη δώσετε στο γιο σας. Δεν πειράζει, κύριε Κώστα. Τι δηλαδή, επειδή είναι λίγο ανοικοκύρευτη, λίγο στρίγκλα, λίγο δολοφόνα, λίγο στέρφα, λίγο βρωμιάρα, λίγο. Σταματήστε με! Και λίγο τσομπόλα, αυτό σας διέφυγε. Δεν μου διέφυγε, κύριε Κώστα μου. Απλώς προσπαθώ να το ξεχάσω. Είναι το μόνο σοβαρό ελάττωμα που έχει. Κατά τα άλλα, εντάξει. Τίποτα άλλο. Τα άλλα, αρσακιάς. Μπαμπά, γιατί δεν λέμε στην κυρία Κόλλια για το άλλο. Όχι, μη το άλλο. Τι είναι το άλλο? Κορίνα μου, γιατί τα ανέφερες, γιατί. Μα θα μου πείτε τέλος πάντων ποιο είναι αυτό το άλλο. Αχ, δεν μπορώ, αυτό το άλλο είναι πολύ μεγάλο. Τι πράγμα? Μεγάλο. Πόσο μεγάλο? Από εδώ μέχρι την Καλαμπάκα, ξέρω εγώ καλέ. Πέστε μου τέλος πάντων. Μα τα θέλει ο κόλος της. Κορίνα, κλείς τα αυτιά σου. Τι να τα κλείσει καλά, αφού το ξέρει. Σωστά, έχετε δίκιο. Είναι αναρχοκομμουνίστρια. Τι? Αυτό, αναρχοκομμουνίστρια, η μεγαλύτερη αναρχοκομμουνίστρια που υπάρχει στα Εξάρχεια. Αχ, Χριστέ μου, αυτή καλέ είναι ο θηλυκός Τσεγκεβάρα. Άντε. Ναι, καλέ. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, αυτή στα Εξάρχεια δηλαδή έχει μεγάλη φήμη. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι πολυτεχνία έχει κάψει, τι βιβλιοθήκες έχει κάψει, τι πίνακες έχει κάψει, τι μαγαζιά έχει σπάσει. Δηλαδή δεν μπορείτε να φανταστείτε τι κάνει γκάπα. Στην ασφάλεια να φανταστείτε, δεν τις έχουν ένα φάκελο σκέτο. Έχουν διαμορφώσει ένα τεράστιο χώρο και δεν έχουν σιρτάρι. Μπαούλα έχουν με φακέλους μέσα. Μπαούλα για την κόρη μου, μπαούλα. Μπράβο της. Παρακαλώ, για λέτε πάλι. Είπα μπράβο της. Έτσι πρέπει να είναι οι νέοι σήμερα. Αγωνιστές και ενάντια στο κατεστημένο. Χριστός και Απόστολος, δεν ακούω καλά, έχουν πουλώσει τα αυτιά μου. Όχι, κάνετε λάθος, κύριε Κώστα μου. Χαίρομαι πάρα πολύ που θα βάλω μια αγωνίστρια μέσα στο σπίτι μου. Τι λέει καλά, είναι καλά. Άντε τώρα να πηγαίνω γιατί θα μου αρπάξουν οι μπάμιες, Τι λες, βρε κόλια μου, σου είπα θα στο κάνει γιάφκα το σπίτι σου, κυρά μου. Όλοι 17 Νοέμβρη θα πλακώσει εκεί μέσα. Και 17 και 18 και 19. Είναι μεγάλη αλήθεια, σας λέω. Καλανιάρα. Και βίαιη. Και δέρνει κιόλας. Και άθεη. Προχτές τράβηγε ένα παπά από τα γένια. Βέβαια, να φανταστείτε, έχει και ξηρό δέρμα, θα ρητιδιάσει εύκολα. Χαίστηκα, εγώ τι θέλω.